Μου αρέσει τόσο το αντί. Υπάρχει κάτι αυτή την περίοδο που με βασανίζει, αλλά και κάθε περίοδο, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει πάντα κάτι που μας βασανίζει, γιατί θεωρώ ότι μας κάνει δημιουργικούς. Αν μη τι άλλο, αν δεν δουλέψω εγώ με τον εαυτό μου και ο κάθε ένας μας, πώς θα εξελιχθώ σαν άτομο. Αν με βασανίζει κάτι τώρα συγκεκριμένα, εμπλέκονται πολλά μαζί, λίγο η μετάβαση της ηλικίας, λίγο η δουλειά, στο πόσο στάσιμη ή μη μπορώ να είμαι εγώ, και λίγο τα καλλιτεχνικά στα οποία έχω εμπλακεί τώρα με το θέατρο, το οποίο μου κάνει πάρα πολύ καλό στο αποτέλεσμα του, αλλά στην πορεία του ξύνει πολλά πράγματα, πολλές πληγές, πολλά από το παρελθόν, και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δημιουργικό το πόσο έντονα μπορώ να ξύσω μέσω του θεάτρου, ή να με αναγκάσει τέλος πάντων το θέατρο να τα ξύσω εγώ για να βρω τον εαυτό μου σιγά σιγά. Τους δαίμονες που με καταδίωκαν από το παρελθόν, είτε αυτό λέγονται προηγγόμενοι, είτε αυτό λέγονται αποδοχή του εαυτού μου, είτε αυτό λέγονται τα σκοτεινά σημεία του εαυτού μου, είτε αυτό λέγεται το κοινωνικό μου στάτους που θεωρούσα ότι μπορώ να έχω ή που όντως έχω, ή που τελικά είναι πολύ ωραίο να παίζεις, να παίζεις μία τελευταία πόρνη, άρρωστη, μη αποδεχούμενη από την κοινωνία. Πολύ, πολύ ωραίο. Πολύ πράγμα έχεις να ψάξεις κάτω από αυτό. Περί αποδοχής ειδικά των άλλων ανθρώπων. Αν σε ενδιαφέρει η άποψή τους. Μεγάλη κουβέντα το αν σε ενδιαφέρει η άποψή τους. Εμένα κάποτε με ενδιέφερε. Τώρα με ενδιαφέρει πιο πολύ, δεν ξέρω. Σε αυτό δεν ξέρω, είμαι πολύ μπερδεμένη στο τι με ενδιαφέρει και τι δεν με ενδιαφέρει. Προσπαθώ όμως να μην με ενδιαφέρει. Θεωρώ ότι με βάζει σε πάρα πολλά κουτάκια αν με ενδιαφέρει η άποψη των άλλων. Είναι πάρα πολύ ενοχλητικό το να μπαίνω σε κουτάκια. Εμένα μου αρέσει να βγαίνω από τα κουτάκια. Τα δικά μου, τα ίδια τα κουτάκια. Εγώ σαν άνθρωπος μόλις διαπιστώσω ότι είμαι έρμεο μιας σκέψης μου ή είμαι εξαρτημένη από κάτι, το κόβω με το ζόρι. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, γιατί δεν θέλω να είμαι εξαρτώμενη. Πόσο μάλλον από τα λόγια των άλλων. Είναι πάρα πολύ ενοχλητικό το να σου καθοδηγούν τη ζωή, την πάρα πολύ μικρή ζωή, οι άλλοι. Τα κοινωνικά στάτους που θέτουν οι άλλοι. Και ειδικά όταν βλέπεις ότι αυτά τα κοινωνικά στάτους αλλάζουν ανά τις εποχές. Είναι πολύ άδικο το να είναι η ίδια κοινωνία που δεν αποδέχεται τώρα τους τύπους με τα σκισμένα τζιν και τα σκουλαρίκια, και οι ίδιοι κάποτε ήτανε με τα σκισμένα τζιν και τα σκουλαρίκια. Είναι πάρα πολύ άδικο αυτό, το ότι άλλαξες εσύ κοινωνικό στάτους και τώρα εμένα που χτίζω το δικό μου κοινωνικό στάτους δεν με αποδέχεσαι. Πολύ άδικο, πάρα πολύ άδικο. Τα μίνι, τα καυτά. Και τώρα είναι η αισχρή γενιά που γυρνάει με τα καυτά τα μίνι. Εντάξει, μην πάμε πολύ πίσω που κάποτε φορούσαν τους κοφόρνους και τα μίνι που έλεγες τότε ήταν αθώες εποχές. Ποιες αθώες εποχές? Οι μισές παντρεύτηκαν επειδή ήταν έγκυες. Μες στην αθωότητα αυτή των 60s και των 70s. Για μένα, αν έχεις παιδεία και αν ψάχνεσαι και αν ενδιαφέρεσαι, τότε αρχίζεις και ξεφεύγεις από τα στάτους. Αντιλαμβάνεσαι διαβάζοντας ή ταξιδεύοντας ή συζητώντας ή επικοινωνώντας με τον κόσμο ότι ο μόνος τρόπος για να καταρριφθεί ένα στάτους είναι να περάσεις μέσα από αυτό και να βγεις, γιατί ενημερώθηκες, γιατί διάβασες, γιατί κατάλαβες ότι όλα είναι θέμα παιδείας. Εμένα οι γονείς μου μάθανε να μην υπολογίζω και να θέλω να βγω από τα στάτους. Μου μάθανε γιατί μου θέσανε στάτους. Του ότι δεν μου είπανε να είσαι επαναστάτρια, αλλά μου είπανε ότι να υποστηρίζεις αυτό που θες. Μου μάθανε να υποστηρίζω αυτό που θέλω. Και θεωρώ ότι μου κάνανε καλό σε αυτό. Πολύ καλό μου κάνανε σε αυτό. Να μην ακολουθώ τυφλά. Αν μη τι άλλο, αν θες να ακολουθήσεις κάτι, ψάξ' το. Είτε αυτό λέγεται θρησκεία, είτε αυτό λέγεται κοινωνία, είτε αυτό λέγεται νόμος, είτε αυτό λέγεται συνδικαλισμός, είτε οποιοδήποτε κουτάκι, στάτους ή κάτι με ταμπέλα. Ψάξ' το λίγο πίσω από αυτό και μετά βλέπουμε. Ο κόσμος του θεάτρου για μένα άνοιξε πριν από 2 χρόνια, τώρα είναι ο 3ος χρόνος,
Και είναι πολύ μαγικό, όχι για το ότι μπαίνεις στη διαδικασία να σου δίνουν ρόλους και να το αναπαράγεις αυτό το πράγμα. Είναι ωραίο ο τρόπος που ψάχνεις στο πώς να μπεις μέσα σε αυτό το ρόλο. Πάρα πολύ ωραίο, γιατί αναγκάζεσαι να βρεις ταυτόσιμα σημεία, αναγκάζεσαι να βρεις το πότε μέθησες, το τι ένιωσες, το πότε ένιωσες άσχημα ή το πότε ένιωσες ευτυχισμένος, ερωτευμένος και πρέπει να τρέξεις στο παρελθόν σου για να το βρεις και να βρεις το κοινό σου σημείο με τον ήρωα που μπορεί να σου δίνουν κάθε φορά. Είναι πολύ ωραίο γιατί μέσα από αυτό άρχισα να παρατηρώ τον κόσμο, μέσα από αυτό αναγκάστηκα να βγω μόνη μου έξω για καφέ με ένα τετράδιο και να κοιτάω τον κόσμο γύρω μου, στο τι λένε, πώς αντιδράνε, πώς... Στην αρχή ένιωθα ότι με κοιτάνε κάπως παράξενα που είμαι μόνη μου έξω για καφέ ή για ποτό και κοιτάω γύρω μου, αλλά ήταν υπέροχο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ μετά που ξέφυγα από το ότι με κοιτάνε την τρελή του χωριού, ξέρω εγώ, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίο. Όταν αρχίζεις και παρατηρείς τον κόσμο για να παρατηρήσεις και να αντιγράψεις ίσως συμπεριφορές, μετά αρχίζεις και παρατηρείς και σε προσωπικό επίπεδο. Σίγουρα αρχίζεις. Αλλιώς παρατηρείς μετά τους ανθρώπους που είναι δίπλα σου. Και μ' άρεσε, με βοήθησε εμένα αυτό σαν άτομο, είτε αυτό είναι φίλος, είτε αυτό είναι σύντροφος, είτε αυτό είναι γενικά οι φίλοι μου, ή ακόμα και οι γονείς μου που τόσο δεδομένα θεωρούμε ότι τους ξέρουμε. Αλλιώς τα παρατηρείς τα πράγματα, αλλιώς παρατηρείς βλέμματα, κινήσεις, αγγίγματα, αντιδράσεις του σώματος. Όλα είναι τόσο αλλιώς όταν μπεις στον κόσμο του θεάτρου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να παθιάζεσαι με κάτι, αλλιώς δεν κάνεις τίποτα. Στον έρωτα δεν είσαι αποδοτικός, σε μια σχέση δεν είσαι αποδοτικός αν δεν είσαι ερωτευμένος. Τότε κάνεις όλα τα τρελά σου, είσαι παθιασμένος και ερωτευμένος και τότε λειτουργείς χωρίς συμβάσεις, χωρίς τις δικές σου συμβάσεις, χωρίς των άλλων τις συμβάσεις. Τότε τα κάνεις όλα, οπότε μακάρι να ήμουνα συνέχεια παθιασμένη με τη δουλειά μου, με τους φίλους μου, με τους γκόμενους, με οτιδήποτε. Μακάρι να ήμουνα συνέχεια. Μακάρι να ήμουνα συνέχεια ερωτευμένη. Μακάρι ο έρωτας και το πάθος να μην κρατούσε λίγο. Γιατί λίγο κρατάει. Μετά μπαίνει η συνήθεια, μπαίνει η αγάπη σε διάφορες μορφές, μπαίνουν πολλά πράγματα και μπαίνουν και τα κουτάκια, προφανώς. Αλλά η τρέλα και ο παραλογισμός και το ότι δεν έχω συναίσθηση κινδύνου είναι υπέροχο. Είναι τρέλα. Όταν σηκωνόμουν και έφευγα από την Κομοτηνή στην Αθήνα με τον Καρβουνιάρη 18 ώρες για έναν έρωτα, γιατί κατέβηκα 18 ώρες με τον Καρβουνιάρη για μισή ώρα να πιω ένα καφέ σε μια πλατεία και γύρισα άλλες 18 ώρες πίσω, λες και πάω Αυστραλία, εμένα μου κάνει. Είναι ο παραλογισμός μιας γυναίκας. Είναι. Και είναι και χωρίς περίοδο, έτσι. Είναι ο παραλογισμός μιας γυναίκας έτσι. Γι' αυτό ο Φρόιντ δεν κατάφερε ποτέ να ερμηνεύσει το τι μπορεί να έχει μια γυναίκα μες στο κεφάλι της. Δεν είναι κακό. Θα ήθελες να έχεις εχειρίδιο για το πώς να χειριστείς έναν άνθρωπο. Είτε αυτό είναι άντρας, είτε αυτό είναι γυναίκα. Όχι, δεν θέλω εχειρίδιο. Θέλω να ψάχνω κάθε μέρα. Και ας μου τρελαίνει στο μυαλό και ας μου ανεβάζει την πίεση. Τέλος πάντων, αλλά είναι ωραίο. Φεμινισμός, δηλαδή το σκίζω τα σουτιέν μου και τα καίω στο Σύνταγμα. Όχι, δεν είμαι. Αλλά φεμινίστρια, το να μην μου κατσικωθεί στο κεφάλι με το έτσι θέλω, είμαι. Φεμινίστρια είμαι στο να διεκδικώ τα ανθρώπινά μου δικαιώματα. Φεμινίστρια είμαι στο να δέχονται οι άλλοι τη γνώμη μου, θέλουν, δεν θέλουν. όχι, συγγνώμη. Δεν είναι αυτό, όχι. Απλά είναι ότι όσο έχεις εσύ δικαίωμα της άποψής σου, την έχω κι εγώ, συγγνώμη. Και δεν θα αλλάξει αυτό γιατί εσύ είσαι άντρας και εγώ γυναίκα. Όχι. Είμαι αυτή που είμαι σαν άνθρωπος. Δεν έχει σημασία τι έχω ανάμεσα από τα πόδια μου. Σημασία έχει τι έχω μες στο κεφάλι μου. Και αυτό πρέπει να το δεχτεί οποιοσδήποτε. Αν φώναζα κάτι στον κόσμο θα ήταν πολλά. Θα ήμουν η τρελή που φωνάζει έξω. Σίγουρα θα ήταν η τρελή που φωνάζει στους δρόμους και γι' αυτό δεν ξέρω αν θα μου δίναν και σημασία. Το ξυπνήστε, το ταξιδέψτε, πολύ ταξιδέψτε, παρατηρήστε τον κόσμο, τους ανθρώπους γύρω σας, τον εαυτό σας. Ταξιδέψτε όμως, μυρίστε, διαβάστε, γευτείτε,
πολλά. Προσταγές ίσως, παράκληση πιο πολύ. Δεν γίνεται να ταξιδεύεις μέσα από τις φωτογραφίες. Δεν ξέρω τι θέλεις εσύ από μένα.